Με παίρνει, με βλέπεις. Όταν έρθεις στην Ελλάδα, να πάρεις, να πιείς φρέντο καπουτσίνο. Μέτριο με μαύρη ζάχαρη και κανέλα. Αυτό θα πεις και θα με θυμηθείς. Σούπερ παγωμένος, ωραίος. Έσφιξαν οι ζέστες, παιδιά. Σφίγγουν οι ζέστες. Ξέρεις τι σημαίνει? Σφίγγουν οι ζέστες. Η λέξη σφίγγω, το ρήμα σφίγγω, όπως σε σφίγγω στην αγκαλιά μου. Δηλαδή, σε στενεύει κάτι, με σφίγγει το ρούχο. Σημαίνει ότι άρχισαν να ανεβαίνουν πάρα πολλοί θερμοκρασίες και ουσιαστικά είναι αρκετά πιο αποπνικτική, σε στενεύει, σου δημιουργεί δυσφορία. Σφίγγουν οι ζέστες λοιπόν και σήμερα θα σου κάνω ένα βίντεο για τις διακοπές. Τις διακοπές των Ελλήνων που πάνε συνήθως το καλοκαίρι, τις μεγάλες διακοπές, και φυσικά θα μου πεις και εσύ στα σχόλια τι κάνεις στη δική σου χώρα στις διακοπές τις μεγάλες, δηλαδή τις καλοκαιρινές. Αλλά μην μένουμε στάσιμοι, πάμε βόλτα. Ήρθε η ώρα να κάνουμε πλάνο για τις καλοκαιρινές μας διακοπές. Οι Έλληνες όταν σκέφτονται καλοκαιρινές διακοπές, σκέφτονται 3 πράγματα. Το χωριό τους, το εξοχικό τους και μπάνια στη θάλασσα. Πολύ σημαντικό μέρος της κουλτούρας μας, καθότι η Ελλάδα περιτριγυρίζεται όπου και να πας από θάλασσα. Επειδή λοιπόν συνήθως πολλοί Έλληνες, ακόμα και οι πρωτευουσιάνοι, οι Αθηναίοι, γιατί έχουμε γίνει και 5 εκατομμύρια πια, κοντεύει να βουλιάξει η Αθήνα, και άλλοι τόσοι στη Θεσσαλονίκη. Δηλαδή έχουμε όλοι συγκεντρωθεί στις μεγάλες πόλεις και γι' αυτό το φαινόμενο αυτό το ονομάζουμε αστιφιλία. Αστιφιλία, αγαπάμε την πόλη, επειδή βέβαια παρέχει και καλύτερες υπηρεσίες, ας το πούμε. Έτσι λοιπόν όλοι κατάγονται από κάποιο χωριό και σκέφτονται ή θα πάω στο χωριό μου να δω τους συγγενείς μου, να δω τους φίλους μου και αναλόγως που είναι, αν είναι παραθαλάσσια, να κάνω και τα μπάνια μου, ή θα πάω στο εξοχικό μου που συνήθως το αφήνουν πολύ καιρό κλειστό, δηλαδή όλο το χειμώνα, και το καλοκαίρι πάνε, ξέρω εγώ, 1 μήνα πριν, το καθαρίζουν, το ανοίγουν, περιποιούνται τον κήπο για να εγκατασταθούν καμιά φορά και 3 μήνες και παραπάνω, αναλόγως την εργασία τους. Μάλιστα, μπορούμε να πούμε ότι οι Ελληνίδες μαμάδες, εκείνες που είναι και ασχολούνται με οικιακά, πιο λίγες πλέον, οι περισσότερες εργάζονται πλέον, πάνε και ανοίγουν το σπίτι, το εξοχικό τους, από την ώρα που κλείνουν τα σχολεία. Παίρνουν τα παιδιά και πάνε εκεί. Και έρχεται ο μπαμπάς, ο πατέρας της οικογένειας, όταν ξεκλέβει τα Σαββατοκύριακα και όταν παίρνει άδεια για να πάει στο εξοχικό. Εν ολίγης, όλοι ονειρευόμαστε λίγες μέρες κάπου κοντά στη θάλασσα, λίγες μέρες ξενιασιάς, λίγες μέρες με χαλαρούς ρυθμούς, σε ταβερνάκια, σε μπαράκια, με ποτάκια, σε κανένα νησάκι και τέλος πάντων όπου μπορέσουμε να πάμε. Πρέπει να σου πω ότι αυτό το συνήθιζαν και οι δικοί μου γονείς. Δηλαδή, όταν ζούσαμε Παρίσι, επειδή ο πατέρας μου εργαζόταν σε μεγάλο οργανισμό και δεν μπορούσε να φύγει όποτε ήθελε, αν και είχε κάποιες καλές άδειες, συνήθως η μητέρα μου μας έπαιρνε εισιτήριο και γυρνάγαμε εδώ στο πατρικό μου, το οποίο ήταν σούπερ πευκόφυτο, σούπερ εξοχικά ακόμα. Κοιτάς τώρα που χτιστήκανε τα πάντα. Οπότε ναι, και με ερχόταν μετά ο πατέρας μου με την πρώτη ευκαιρία όταν έπαιρνε την άδειά του εκεί τέλη Ιουλίου και συνεχίζαμε τις διακοπές μαζί μέχρι να επιστρέψουμε. Και θέλω να μου γράψεις αν στη χώρα σου
συνηθίζετε κι εσείς το ίδιο πράγμα, αν όντως κάνετε κάτι αντίστοιχο. Τα τελευταία χρόνια πρέπει να σου πω ότι οι Έλληνες εννοείται πάνε και αρκετά στο εξωτερικό. Και όταν λέω τα τελευταία χρόνια, και μια 20ετία μπορώ να βάλω και παραπάνω. Δηλαδή, δεν είναι σπάνιο το φαινόμενο να δεις Έλληνες κάποιες μέρες να λείψουν στο εξωτερικό το καλοκαίρι. Βέβαια θα σου πω, επειδή τα μπάνια μας στη θάλασσα είναι ιερά και επειδή είναι και θέμα υγείας, παίρνεις ιόδιο, ξέρεις τι είναι το ιόδιο. Υπάρχει το ιόδιο στο αλάτι της θάλασσας που είναι πολύ καλό και πολύ ευεργετικό για τον οργανισμό. Παίρνει λοιπόν ιόδιο, κολυμπάει, το οποίο είναι ό,τι καλύτερο σαν άσκηση, χαλαρώνει και γεμίζει μπαταρίες. Οπότε συνήθως το εξωτερικό το αφήνει για κάποιες ας πούμε περιόδους που είναι πιο φθινοπορεινές, πιο ανοιξιάτικες και ίσως και χειμωνιάτικες κατά τα Χριστούγεννα. Για μένα δεν είναι θέμα. Και Ιούνιο έχω πάει εξωτερικό, σύντομα και Ιούλιο και Αύγουστο και όλο το καλοκαίρι έχω λείψει, Καναδά ας πούμε, είχε τύχει κάποια στιγμή. Οπότε ναι, είναι αναλόγως τι ψάχνει ο καθένας. Γενικά κάποιες καλές ευκαιρίες αν μπορείς να ταξιδέψεις είναι ωραίες. Τώρα, το ότι υπάρχει μια προτίμηση να πηγαίνουμε στα νησιά, νομίζω ότι και εσύ όταν έρχεσαι Ελλάδα αυτό προτιμάς. Όμως υπάρχει τελευταία και η άλλη πλευρά της πραγματικότητας, η οποία δεν είναι και τόσο ευχάριστη. Η ακρίβεια και γενικά από την οικονομική κρίση και μετά έχει επηρεάσει πάρα πολύ τις συνήθειές μας. Το κόστος των μετακινήσεων, της διαμονής, της διατροφής, γενικά έχει τόσο ξεφύγει που πλέον και ο Έλληνας είτε έχει μειώσει τις διακοπές του, είτε δεν τις κάνει καθόλου. Μάλιστα, άκουγα φέτος στις ειδήσεις ή τέλος πάντων σε ένα δελτίο, σε ένα απόσπασμα ειδήσεων στο YouTube, ότι φέτος οι Έλληνες ή θα περιορίσουν πάρα πολύ τις διακοπές τους ή δεν θα φύγουν καθόλου και το ποσοστό ανεβαίνει στο 50 με 55%. Δηλαδή διανοείσαι, καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό. Οι μισοί Έλληνες φέτος δεν θα πάνε διακοπές. Και εγώ προσωπικά το καταλαβαίνω, γιατί το ζω. Τα έξοδα, το κόστος ζωής έχει ξεφύγει. Και να σου πω και κάτι μεταξύ μας τώρα. Κάποτε φόρτωνες το αυτοκίνητο στο καράβι, έπαιρνες και όλη την οικογένεια και φίλους και πήγαινες σε όποιο νησί θέλεις. Χωρίς να χρειαστεί να πουλήσεις τον νεφρό σου. Έκφραση. Ξέρεις τι σημαίνει η έκφραση? Άσε, πούλησα νεφρό για να πάρω αυτό το σπίτι. Ότι πούλησα ένα ζωτικό όργανο του οργανισμού μου, που είναι ό,τι πιο πολύτιμο και ακριβό, για να πραγματοποιήσω κάτι που είχε πάρα πολύ μεγάλο κόστος. Έτσι λοιπόν κάποτε δεν χρειαζόταν να κάνεις κάτι τέτοιο. Τώρα μιλάμε βρε παιδιά, εντάξει, τώρα όμως κοιτάς τα εισιτήρια, κοιτάς μάλλον τις τιμές των εισιτηρίων πριν τα κλείσεις, μαζί με το αυτοκίνητο αν χρειάζεται για να μπορείς να μετακινηθείς και λες, βλέποντας την τιμή, καλά, εισιτήρια πάω να κλείσω ή αγοράζω μετοχές σε ναυτιλιακή εταιρεία. Πραγματικά, είναι πανάκριβα και μη σου πω ότι στρέφονται πιο πολύ σε ένα ταξίδι στο εξωτερικό, γιατί τα εισιτήρια να πάρεις ας πούμε αεροπλάνο να πας σε κάποια κοντινή χώρα της Ευρώπης είναι πιο λίγα. Είναι πιο λίγα, ιδίως με ξένη εταιρεία. Κάτι δεν πάει καλά σε αυτή την υπόθεση. Οπότε όλο αυτό έχει επηρεάσει τα τελευταία χρόνια τις συνήθειές μας στις καλοκαιρινές μας διακοπές. Τέλος πάντων, και επειδή οι διακοπές δεν είναι μόνο θέμα χρημάτων, οι διακοπές είναι και θέμα έκφραση, να αλλάξουμε παραστάσεις, αλλάζω παραστάσεις, να αλλάξουμε ψυχολογία, να ανεβεί το ηθικό μας,
να ξεκουραστούμε, να κάνουμε κάτι διαφορετικό από τη ρουτίνα της δουλειάς μια ολόκληρη χρονιά. Πόσο μάλλον όταν κάποιοι από τους Έλληνες εργάζονται πάρα πολλές ώρες και πολλές φορές κάνουν και 2 δουλειές. Τώρα θέλω να σου πω και κάτι άλλο, ότι ουσιαστικά τι γίνεται, επειδή με τα χρόνια της κρίσης γενικά οι Έλληνες έχουν πιεστεί, έχουν δείξει μια αλληλεγγύη μεταξύ τους και αλληλοστηρίζονται. Δηλαδή, εγώ πάω στο εξοχικό φίλων μου σε νησί και εκείνοι όταν έρχονται Αθήνα για δουλειές, για να πάνε για εξετάσεις, για την υγεία τους, έρχονται σε μένα. Κάνουμε τέτοια πράγματα, οπότε βοηθάνε πάρα πολύ. Βοηθάμε πολύ ο ένας τον άλλον και εννοείται ότι εκεί θα το σκεφτώ λιγότερο να πάω σε ένα νησί που ξέρω ότι έχω ένα φίλο μου που θα με φιλοξενήσει. Θα το πάρω το εισιτήριο. Αν όμως πρέπει να πληρώσω και τη διαμονή, φυσικά είναι πιο δύσκολα. Ισχύει λοιπόν για τη μεσαία τάξη, η οποία πριν χρόνια ήταν σε πολύ καλή κατάσταση, αλλά όπως ξέρεις υπάρχει ένα σχέδιο που μάλλον το ζεις και εσύ στη χώρα σου και μπορείς να μου γράψεις στα σχόλια, ένα σχέδιο φτωχοποίησης της μεσαίας τάξης που μάλλον εδώ θα αποφύγω να ασχοληθώ ή να μιλήσω εκτενέστερα πάνω στο ζήτημα, γιατί αυτό το βίντεο δεν αφορά αυτό το ζήτημα, αλλά τις καλοκαιρινές διακοπές. Κλείνοντας λοιπόν θα ήθελα να σου πω, να σε ρωτήσω, εδώ, πότε συνήθως κανονίζεις τις διακοπές σου? Και γενικά στη χώρα σου, τι συνηθίζετε να κάνετε? Πολύ νωρίς ή τελευταία στιγμή, για παράδειγμα? Θέλω να μου γράψεις επίσης πού προτιμάς να ταξιδεύεις. Στο εξωτερικό ή προτιμάς στη χώρα σου? Και τι συνηθίζεται γενικά στη δική σου χώρα? Για να σε βοηθήσω, εγώ πάντως τα τελευταία χρόνια, τελευταία στιγμή κανονίζω, πραγματικά. Και πολλές φορές εκεί που περιμένω ότι δεν θα πάω πουθενά, τσακ, εμφανίζεται η ευκαιρία και όλο και κάπου πάω. Και κάπως έτσι τα βολεύουμε, ας πούμε. Πολύ ωραία. Περιμένω τα σχόλιά σου και να μου πεις, σαν και εμένα περιμένεις Ιούλιο τελευταία στιγμή για να κανονίσεις να πας κάπου, ή είσαι άνθρωπος του προγραμματισμού και το κανονίζεις από πριν? Θέλω να μου πεις. Σε αυτό το σημείο θέλω πριν κλείσω να ευχαριστήσω όλους σας, δεν το συζητάω, αλλά και κάποιους από εσάς που με στηρίξατε στο Buy Me a Coffee. Πραγματικά, όπως η Ελίζαμπετ και ο Έρικ με στηρίξατε στο Buy Me a Coffee. Πραγματικά δεν έχω λόγια να σας ευχαριστήσω. Την αγαπημένη μου Σοφία και Έλενα από την Ιταλία, που ξέρουν εκείνες πόσο με έχουν στηρίξει. Και φυσικά την υπεραγαπημένη μου Ζάνα, για την οποία δεν θα πω πολλά, θα δείτε κάποιες εκπλήξεις. Δεν λέω τίποτα άλλο. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Και να ευχαριστήσω πάρα πολύ την ξαδερφούλα μου τη Σοφία, την καταπληκτική μου, την αγαπημένη μου ξαδέρφη την Ταλεντάρα, που μου είπε κάνε οπωσδήποτε Buy Me a Coffee, και την Αν που είναι συνδρομητή στο κανάλι, την Αν από το Βέλγιο, που μου έδωσε την ιδέα να κάνω Buy Me a Coffee. Γιατί ό,τι στήριξη μου κάνεις, έχω σκοπό να επενδύσω στη βελτίωση του καναλιού. Για παράδειγμα, θα πάρω μία κάμερα πέτου, μία καλή όμως, μία καλή που σίγουρα θα κοστίσει πάνω από 500 ευρώ. Γιατί όταν θα πηγαίνω να κάνω ψώνια στη Λαϊκή, στο φούρνο που έχω σκοπό να πάω, στο σούπερ μάρκετ, σε διάφορες υπηρεσίες, θα τη βάζω εδώ και θα βλέπεις κανονική εικόνα και το διάλογο και κανονικά τον υπάλληλο. Φυσικά θα κρύβω, θα θολώνω το πρόσωπό του για λόγους διακριτικότητας. Αλλά θα μπορώ να σου κάνω ακόμα καλύτερα βίντεο. Οπότε σε ευχαριστώ από καρδιάς. Ήθελα να σου το πω αυτό και θα βρεις το link μέσα στην περιγραφή των βίντεο. Αυτά για σήμερα. Σε ευχαριστώ και πάλι που ήσουν εδώ και παρακολούθησες αυτό το βίντεο. Ελπίζω να σου άρεσε. Γράψε μου ό,τι θέλεις στα σχόλια και θα τα πούμε σύντομα στο επόμενο βίντεο.